Ευχαριστώ όλους εσάς που είστε εδώ. Είστε η καρδιά της αυτοδιοίκησης έτσι κι αλλιώς, όσοι δουλεύετε σε αυτές τις υπηρεσίες. Το ξέρουμε καλά. Με ένα μεγάλο πρόβλημα που πόσο θα κρατήσει αυτό, με ένα μεγάλο πρόβλημα και μια αγωνία για το μέλλον των υπηρεσιών μας, όταν κόσμος φεύγει αλλά κόσμος δεν έρχεται, και αυτό το βιώνουμε παντού, όταν δεν υπάρχει απάντηση για το αύριο, για όλο το δημόσιο, κανείς δεν ξέρει τίποτα. Τα ίδια προβλήματα που έχουμε στους Δήμους έχει και η Περιφέρεια. Από 3.000 υπαλλήλους έχει 2 και προσπαθεί να κάνει δουλειά με αυτούς. Και κανείς δεν μπορεί να φανταστεί ότι μπορούμε να μιλάμε για ένα δημόσιο τομέα που δεν θα έχει ανθρώπους που θα είναι μόνιμοι. Με οκτάμινα δεν μπορεί να δουλέψει αυτή η ιστορία. Επισκέφθηκα σήμερα το Δήμο Ελληνικού Αργυρούπολης, κουβεντιάσαμε με τους ανθρώπους στο αμαξοστάσιο, τα προβλήματα των εργαζόμενων στην καθαριότητα, κουβεντιάσαμε με τους υπαλλήλους του Δήμου στο Δημαρχείο. Γνωρίζω φυσικά μετά από τόσα χρόνια τα προβλήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Είναι σαφές ότι θα είμαστε κοντά σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που καθημερινά παλεύουν για την καλύτερη δική μας επιβίωση. Νομίζω ήταν επωφελής η σημερινή συζήτηση και για μένα και για αυτούς να κατανοήσουν καλύτερα το ρόλο της περιφέρειας και να δούμε πώς πραγματικά μπορούμε να φτιάξουμε μια καλύτερη περιφέρεια, μια περιφέρεια πιο κοντά στην τοπική αυτοδιοίκηση.